Σήμερον μαύρος ουρανός, σήμερον μαύρη μέρα, σήμερον όλοι θλίβονται και τα βουνά λυπούνται. Σήμερον έβαλαν βουλή οι ανώμοι Εβραίοι, οι ανώμοι παρανόμοι κι οι τρεις καταραμένοι για να σταυρώσουν τον Χριστό, τον παντών βασιλέα. Αχ, αχ κι αμάν, αμάν. Ο Κύριος ηθέλησε να μπει στο περιβόλι, να λάβει δείπνων μυστικών για να τον λάβουν όλοι. Κι η Παναγιά η Δέσποινα καθόταν μοναχή της, την προσευχή της έκανε για το μονογενή της. Φωνή εξήλθε εξ ουρανού και απ' αρχαγγέλου στόμα. Σώνουν, Κυρά μου, οι προσευχές, σώνουν και οι μετάνοιες, και τον ιό σου πιάσανε και στου χαλκιά τον πάνε. Χαλκιά, χαλκιά φτιάσατε δυο, χαλκιά φτιάσατε 5. Βάλτε τα 2 στα χέρια του και τα άλλα 2 στα πόδια. Το 5ο το φαρμακερό βάλτε το στην καρδιά του. Κι η Παναγιά σαν τα άκουσε, έπεσε και λιγώθη. Στάμνα νερό της ρίξανε 3 κανάτια μόσχο και 3 μυρωδοστάμνα για να έρθει ο λογισμός της. Αχ, αχ κι αμάν, αμάν.